Ακάτες γλώσσες των ανθρώπων, λαλό και των αγγέλων. Αγάπη δεν μη έχω, γεύω να χαλκώσει ξεκύμβαλο να αλλάζουν. Και αν έχω προφητεία και ειδώ τα μυστήρια πάντα, και πάσαν τη γνώση και αν έχω πάσαν την πίστη να είναι όρη, με θυστάνει αγάπη δεν μη έχω. Ουθένει μη ψωμίσω πάντα τα είπα μου και εάν παραδώ το σώμα μου εμούς καυχήσομαι. Αγάπη δεν μη έχω, ουδέν είναι μου ψωμίσω πάντα τα οίκο μου και αν παραδώ το σώμα μου εμούνος καυχήσομαι. Αγάπη δεν μη έχω, ουδέν μη έχω. Αγάπη μακροθυμή χριστεύεται, αγάπη ουζηλή που περπερεύεται, ουφυσιούται, που κασιμονεί, που ζητεί τα είτε. Που παροξύνεται, που λογίζεται το κακό, που χέρι επιτελεία, συγχέρει δατεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα ελπίζει, πάντα ποτέ. Η αγάπη ουδέποτε πίπτει, είτε δεν προφητεί, καταργηθήσονται, είτε γλώσσες πάψονται, είτε γνώσεις καταργηθήσετε. Εκ μέρους γαργινώσκομαι και εκ μέρους προφητεύομαι, όταν δεν τελειών το εκ μέρους καταργηθήσετε. Πότε ήκλο ενήπιος, ελάρουν ήπιον ήπιος, εφρόνουν ήπιον ήπιος, ελογιζόμι εμπίπιον ήπιος. Πότε γέγονα ανήκα πηγικά, πατούν ήπιου βλέπουμε γαράπηδη εσόδου εν ενίγματι. Τότε ρε πρόσωπο, ως πρόσωπο να γινώς το εκ μέρους, τότε δεν δεινώσομαι και περνώ στην τιμήρεμένη πίστης, ελπίς, αγάπη. Τα τρία τα φταμίζονται, τούτον η αγάπη.